απλά δεν τα συνδυάζετε. Του βασιλείου της Ελλάδος, όχι των Ελλήνων. Οι Έλληνες έχουν φύγει κάτι. Το νόμισμα το καινούργιο του βασιλείου της Ελλάδος που είναι η δραχμή. Ο ίδιος τραπεζίτης είναι αυτός που μας έκλεψε το χρυσό της Τράπεζας της Ανατολής. Μας πιάσανε κορόιδα, κάνανε τη Τράπεζα της Ανατολής. Το 1904 κάνανε αυξήσεις μετοχικού κεφαλαίου, στήσανε μέσα σε 3 μήνες 28 υποκαταστήματα. Σε όλη τη Μέση Ανατολή μέχρι τη Ρωσία, σε όλη την Τουρκία, Αλβανία, Μάλτα, παντού, στην Αφρική και κάνανε μόνο σε χρυσό, γιατί είχαν στοχοποιήσει τους Έλληνες, για να τους πάρουν το χρυσό που έχουν στα χέρια τους και συναλλάσσονται, γιατί οι Έλληνες είχαν τον πλούτο συνέχεια. Μόνο σε χρυσό αυξήσεις μετοχικού κεφαλαίου, στοχευμένα για τους Έλληνες. Έγινε το 4, έγινε το 6, έγινε και το 10. Το 1904, 1906, 1910. Και αφού μαζεύουν το χρυσό των Ελλήνων, στείλουν το μαγαζί που λέγεται Φέτεραν. Το μαγαζί που λέγεται Φέτεραν στείνεται το 13 και στείνεται με τα κεφάλαια της Ανατολής και το χρυσό. Στείνουν και άλλα μαγαζιά. Αλλά η Φέτεραν το 47, αν δεν κάνω λάθος, Βασίλη, στείνει την KFV, όπως λέγεται γερμανικά, τη θυγατρική της, η οποία στείνει τις θυγατρικές που σήμερα ξέρετε εσείς τάχα μου για γερμανικό κράτος. Ιδιωτικά μαγαζιά το ένα πίσω απ' άλλο. Και το χειρότερο ότι είναι των Ελλήνων. Και αλλάζουν όνομα στη συνέχεια και στην Γαλλική Τράπεζα, στην Τράπεζα της Γαλλίας, κάνοντας την ολοκλήρωση στα χαρτιά της συμμορίας. Ποια συμμορίας? Αυτής της συμμορίας που την είπανε τότε ΕΟΚ και τώρα Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι μία ιδιωτική συμμορία που έχει σκλάβους στους λαούς και ο στόχος της είναι ο ελληνισμός και ο Έλληνας. Αλλάζουν όνομα λοιπόν στο υπάρχον μαγαζί του Ρότσιλ που μας έχει κλέψει το χρυσό της Ανατολής, της Τράπεζας της Ανατολής, γιατί είναι και ο εγγυητής η Κεντρική Γαλλική Τράπεζα της Τράπεζας της Ανατολής του Χρυσού, και την κάνουν, λέει, Κεντρική Ευρωπαϊκή Τράπεζα. Και έρχεται ο Τράγκη που μας χρωστάει το χρυσό, ο διοικητής της δηλαδή, της Γαλλικής Τράπεζας που έχει αλλάξει όνομα και λέγεται Κεντρική Ευρωπαϊκή, και μας θέλει την Τρόικα να μας σκοτώσει στην Ελλάδα. Και να μας πεθάνουν. Και μας υπερφορολογούν και έχουν παραλάβει τα πάντα αυτοί. Και εμείς καθόμαστε και τους κοιτάμε. Προσέξτε. Πρέπει να καταλάβουμε ένα πράγμα απλό. Ότι έγινε το 22, 1822, 1824, 25, 26 και 28 προς 30, εθνοσυνελεύσεις δηλαδή, το ίδιο πρέπει να κάνουμε και σήμερα. Και είναι πολύ απλό αυτό να το καταλάβετε και από τα ιστορικά στοιχεία και από την ανάλυση που θα γίνει στη συνέχεια. Δίπλα μου έχω τον Παναγιώτη τον Αβραμίδη. Ο Παναγιώτης ο Αβραμίδης είναι προσωρινός πρόεδρος της υποσύστασης Ελλήνων Συνέλευσης που δημιουργείται και εδώ στην περιοχή σας και στην ευρύτερη περιοχή της Ουγγάρης από Έλληνες. Η Ελλήνων Συνέλευσης, όπως και η Ελλήνων Συνέλευση που δημιουργήθηκε στο Δήμο το δικό μου, όπως και οι Ελλήνων Συνελεύσεις που ήδη έχουν δημιουργηθεί σε πολλούς Δήμους της Ελλάδος και προχωράει η δημιουργία σε όλους τους Δήμους της Ελλάδος από μία εταιρεία, είναι για ένα λόγο. Για να συμμετέχουν όλοι οι Έλληνες που είμαστε ιδιοκτήτες, δημιουργώντας τις νομικές οντότητες που θα μας εκπροσωπούν, γιατί εμείς θα είμαστε τα μέλη, και να αποφασίζουμε εμείς για τη ζωή μας και για την περιουσία μας. Αυτή τη στιγμή που μας έχουν κατασχέσει τα πάντα, έχουμε τρομερή δύναμη, έχουμε πολύ σοβαρά χρηματοοικονομικά εργαλεία, τα οποία μας έχουν διασφαλισμένα δοθεί και μπορούμε ό,τι ώρα θέλουμε να τα ενεργοποιήσουμε και να αποτινιάξουμε κάθε ζυγό και κάθε κατάσχεση από πάνω μας. Αρκεί να θέλουμε εμείς να πάρουμε την απόφαση για μας.
Μην περιμένετε να το κάνει κάποιος άλλος για σας. Εσείς οι ίδιοι θα πάρετε θέση. Προσέξτε. Το 10 κατάσχεται η Ελλάδα. Το 11 έρχεται ένας Έλληνας που μέχρι τότε δεν το ξέρει κανείς μας επίσημα και φέρνει οικονομική πρόταση επενδυτικής συνεργασίας στο τότε Υπουργό Οικονομικών που έχει κάνει και το πρώτο μνημόνιο και παραδίδει την Ελλάδα, τον Παπακοσταντίνου, 514 δις ευρώ. Οικονομική πρόταση επενδυτικής συνεργασίας μέσα στην Ελλάδα, 514 δις ευρώ. Αυτός ο άνθρωπος είναι ο Αρτέμις ο Σόρας. Ο Παπακοσταντίνου αρνείται. Ο Αρτέμις ο Σόρας όμως παράλληλα κάνει και κάτι ακόμα. Έχει δρομολογήσει την εμφάνιση του τεράστιου θέματος της Τράπεζας της Ανατολής, του κλεμμένου χρυσού της Τράπεζας της Ανατολής, τις αποδείξεις ότι η Τράπεζα της Ανατολής είναι ανοιχτή μέχρι σήμερα, ενώ κάποτε μας κοροϊδέψαν ότι την κλείσανε. Ότι είναι ανοιχτή μέχρι σήμερα και η αξία της μετοχής της, επειδή είναι σε χρυσό, είναι τεράστια, οπότε τι κάνει? Κάνει δύο μη κερδοσκοπικές εταιρείες και κάνει μία δωρεά στην κάθε εταιρεία. 4 μετοχές στην μία, 4 στην άλλη. Για ποιο λόγο το κάνει? Για να λειτουργήσουν τις μετοχές της τράπεζας, οι μη κερδοσκοπικές, υπέρ των Ελλήνων, για να ξεπληρωθεί η Ελλάδα. Ένα. Δεύτερο, το κάνει για έναν άλλο πολύ πιο σοβαρό λόγο. Το κάνει για να ακολουθηθεί, να εξαναγκαστεί το ψευτοκράτος ελληνική δημοκρατία μέσα από τις δικές του υπηρεσίες να περάσει σε έλεγχο λόγω ότι πρέπει να υπολογίσει αξίες για να φορολογήσει το Σόρα που κάνει τη δωρεά. Οπότε ενεργοποιείται ο μηχανισμός του κράτους, του ψευτοκράτους, για να κάνει αποτίμηση αξιών και να επιδώσει τους ανάλογους φόρους στο Σόρα. Και ό του θαύματος, η τρίτη δόη πατρών που έχει δηλωθεί η δωρεά, επειδή δεν μπορεί να τα βγάλει μόνη της πέρα, ζητάει επίσημα το Υπουργείο Οικονομικών να κάνει την αποτίμηση. Και έρχεται η υπηρεσία κεφαλαίου, το τμήμα Α του Υπουργείου Οικονομικών, που είναι μία από τις μεγαλύτερες οικονομικές υπηρεσίες της Ευρώπης, αν όχι μεγαλύτερη, και έχοντας όλα τα στοιχεία, αξιολογεί, προσέξτε τι ακούτε, αξιολογεί το ίδιο το Ελληνικό Υπουργείο Οικονομικών την μετοχή της Ανατολής ότι έχει αξία 675 δις ευρώ. 675 δισεκατομμύρια ευρώ, λέει το Υπουργείο Οικονομικών. Και για να το πιστοποιήσει εντελώς, τι κάνει? Στέλνει σε διαδικασία κοινοβουλευτικού ελέγχου την αξία των μετοχών. Και έχουμε μέσα στη Βουλή βεβαιωμένη αξία 675 και κάτι ακόμα δισεκατομμύρια ευρώ την κάθε μετοχή, γιατί είναι σε χρυσό, και επιδίδονται στον Αρτέμι το Σόρα για τις 8 μετοχές συνολικά που είναι δωρεά, διότι οι 8 μετοχές μαζί έχουν αξία, λέει η Βουλή, 5,5-3. 5-3-430 τόσα δις και κάτι ακόμα. Και με μισό της εκατό που είναι ο φόρος δωρεά στη μη κερδοσκοπική μη κυβερνητική εταιρεία, γιατί σε μη κυβερνητικές εταιρείες κάνει τη δωρεά, του επιδίδουν για τα 5,5-3 αξία 27 δις φόρο. Τον οποίο φόρο όμως δεν τολμούν να το κλείσουν φυλακή για να τον εισπράξουν. Και έφτασε να κάνει μέχρι μήνυση στο ΣΔΟΕ για να πάνε να το συλλάβει. Αυτά τα χαρτιά στο blogs σπάμε τα δεσμά ή η Αρτέμις Σόρας, η αποδείξη και τα στοιχεία είναι όλα δημόσια. Τα δικαστήρια, τα πάντα, κοινοβουλευτικός έλεγχος, οι επιδόσεις φόρου της εφορίας, δεν είναι διάλογο.
Το επόμενο βήμα λοιπόν είναι ότι αφού η κυβέρνηση δεν παίρνει τις μετοχές της Ανατολής, δεν τις χρησιμοποιεί για να τις ρευστοποιήσει στο σύστημα των λογαριασμών που βλέπετε στις αφίσες, γιατί από εκεί τραβάει λεφτά συνέχεια, κάνει δωρεάν μια μετοχή αξίας 675 δις ευρώ στην Εκκλησία της Ελλάδος. Μα θα μου πείτε στην Εκκλησία της Ελλάδος, τι να κάνει η Εκκλησία της Ελλάδος? Μπορεί να κάνει τίποτα η Εκκλησία της Ελλάδος? Ποια είναι η γνώμη σας? Μάλιστα. Ακούστε. Η Εκκλησία της Ελλάδος, και όχι των Ελλήνων, προσέξτε το αυτό, όχι των Ελλήνων, της Ελλάδος, της έχει αναγνωρίσει δικαιώματα κυριαρχίας το ψευτοκράτος βασίλειο της Ελλάδος από την εποχή του Όθωνα. Επειδή είναι αυτοκέφαλη από τη μία, διαχωρίζεται από τις άλλες εκκλησίες της Ανατολικές Ορθόδοξες και λόγω του ότι γνωρίζει και τον Κύριο ημών, προσέξτε τον Κύριο ημών, δηλαδή αυτόν που έχει την κυριότητα για εμάς, προσέξτε ποιον γνωρίζει, τον Κύριο ημών. Δεν είναι θρησκευτικό το θέμα, είναι νομικό. Κύριος είναι αυτός που έχει την κυριότητα, την ιδιοκτησία. Επειδή λοιπόν γνωρίζει τον ιδιοκτήτη, τον Κύριο ημών, ποιον ιδιοκτήτη των περιουσιών μας, γιατί το έφτιαξε ο Θεός, ότι έχουμε, το έφτιαξε ο Θεός. Άρα αυτός είναι ο κατά σύμβασης ιδιοκτήτης. Αφού λοιπόν γνωρίζει τον Κύριο της περιουσίας, τον Κύριο, που έχει την κυριότητα, γιατί εμείς είμαστε δούλοι, τον Κύριο λοιπόν Ιησού Χριστό, της δίνει ο Όθωνας και της αναγνωρίζει δικαιώματα κυριαρχικά να ασκεί μόνη της. Άρα, ό,τι ώρα θέλει αφού ασκεί κυριαρχικά δικαιώματα, προσέξτε, είναι νομικά ό,τι σας λέω. Η Εκκλησία της Ελλάδος ασκεί κυριαρχικά δικαιώματα. Μάλιστα. Η Εκκλησία της Ελλάδος όμως δεν υπέγραψε την κατάσχεση της Ελλάδος το 2010. Ούτε είναι δεσμευμένη από τον Bretton Woods. Άρα μπορεί αυτοκέφαλα μόνη της να ασκήσει κυριαρχία. Γιατί έχει τα κυριαρχικά δικαιώματα, λέει. Άρα τι σημαίνει αυτό? Ενώ η κυβέρνηση παραιτήθηκε και της ασυλίας και μπήκε στο αγγλικό δίκαιο και αναγνώρισε ότι υπάγεται στα δικαστήρια του Δουκάτου του Λουξεμβούργου, η Εκκλησία δεν έχει υπογράψει κάτι τέτοιο. Άρα μπορεί να κάνει κάθε εξουσία, ασκεί κυριαρχία, να πάρει λοιπόν ένα ομόλογο και να το κάνει χρήμα από τα παγκόσμια ταμεία, γιατί έχει το δικαίωμα να κατεβάζει χρήματα κάθε μέρα, όπως και κατεβάζει, και να ξοφλήσει την Ελλάδα, που τη χρωστάει. Η πολιτική του κυρίου, του ιδιοκτήτη της δικής μας περιουσία, ημών, επιστρέφουν τη δωρεά της μετοχής σε χρυσό που τους κάνει ο Αρτέμιος ο Σόρας στις 20 Ιουνίου του 12, κρατήστε την ημερομηνία. 20 Ιουνίου του 12 έχουμε το επίσημο έγγραφο της Ιεράς Συνόδου της Εκκλησίας της Ελλάδος, το τονίζω όχι των Ελλήνων, που επιστρέφει 675 δισεκατομμύρια αξία σε χρυσό πίσω στο Σόρα με τις εξής δικαιολογίες. Προσέξτε. Η μία δικαιολογία επικαλούνται τον νόμο 18 του 44 που κόβει τα μηδενικά στα πληθωριστικά λεφτά που είχαν βγάλει τα 3 εκατομμύρια τότε της κατοχής. Άλλο τα μηδενικά στο χαρτί, άλλο ο χρυσός. Ο χρυσός είναι χρυσός, δεν έχει πληθωρισμό, ρε παιδιά. Δεν μπορεί να τον ακυρώσεις. Πήγε ο παππούς σου και κατέθεσε 2 κιλά χρυσό και πήρε 2 μετοχές στην τράπεζα της Ανατολής. Είναι η απόδειξη ότι κατέθεσε βάρος. Γι' αυτό και οι μετοχές είναι του 1 κιλού. Δηλαδή των 125 χρυσών γαλλικών φράγκων. Γιατί τον 125, γιατί δεν είναι τον 100, τον 105, τον 130. Γιατί όλα τα χρυσά νομίσματα, όπως και η λίρα και το γαλλικό φράγκο, είναι 8 γραμμάρια. Για να συμπληρώσεις 1000 γραμμάρια από το κιλό, θέλεις 125 νομίσματα. Και λέει η μετοχή απάνω, 125 χρυσά γαλλικά φράγκα. Άρα, η μετοχή είναι σε ισχύ. Το λέει άλλωστε η Βουλή των Ελλήνων, πριν τη δωρεά στην Εκκλησία. Δεν μπορεί κάτι που δεν ισχύει, δεν υπάρχει να γίνεται μέχρι και κοινοβουλευτικός έλεγχος και να πιστοποιείται αξία και φόρους επί της αξίας. Και η τράπεζα, η Εκκλησία λέει, σας τη δίνουμε πίσω κυρία Σόρα, διότι είδαμε αυτόν τον νόμο και έχει ακυρωθεί. Αλλά
Επικαλούνται και κάτι άλλο. Το νόμο του 2001 που λέει, το 26-19, δεν θυμάμαι ακριβώς το νόμο, αλλά το 2001, που λέει, αυτός που κάνει τη δωρεά πρέπει να πληρώσει και το φόρο. Άρα του λέει η Εκκλησία, συνεδρίνουμε πίσω, γιατί δεν μας πλήρωσε τους φόρους. Δηλαδή δεν θέλουν 675 δις ευρώ να ξεπληρώσουν τους Έλληνες, έπρεπε να τους πληρώσει μπροστά τους φόρους. Αφού λοιπόν απογυμνώνεται και η Εκκλησία που ασκεί κυριαρχία και φαίνεται ξεκάθαρα ο ρόλος της, και έρχεται η πτώχευση της Ελλάδος ολοταχώς, το Σεπτέμβρη του 12 ως ώρας καταθέτει στο όνομά μας, προσέξτε, στο όνομά μας, όχι στην κυβέρνηση, ούτε στην Τράπεζα της Ελλάδος, ούτε στο Υπουργείο Οικονομικών, 600 δις δολάρια ομόλογα του Αμερικανικού Δημοσίου. Αυτά τα ομόλογα ανοίγει ένα λογαριασμό ως ώρας και τα καταθέτει στους Έλληνες κυρίαρχους ηθαγενείς. Θυμηθείτε ότι για το πρώτο μνημόνιο έχει μπει ένας όρος, τον οποίο τον πολλοί συζητάνε τότε, και λέγανε όλοι ότι το μνημόνιο μπορεί να το πληρώσει μόνο Έλληνας ηθαγενείς. Δεν μπορεί να το πληρώσει κράτος, να κάνει άρση της κατάσχεσης. Δεν μπορεί να το πληρώσει τράπεζα, να κάνει άρση της κατάσχεσης της Ελλάδος. Δεν μπορεί να το πληρώσει η εταιρεία να κάνει άρση της κατάσχεσης. Μόνο ένας μπορεί να τους πληρώσει. Ποιος? Ο ιδιοκτήτης, ρε παιδιά, ο κυρίαρχος. Γιατί ο Έλληνας ηθαγενής είναι ο ιδιοκτήτης της περιουσίας της Ελλάδος που κατασχέσαμε. Μόνο αυτός μπορεί να πληρώσει. Αλλά και η Εκκλησία, γιατί ασκεί κυριαρχία, άρα έχει κυριαρχικά δικαιώματα για αυτή. Έχει σημασία γιατί νομικά μπορεί να το πληρώσει το μνημόνιο η Εκκλησία και να κάνει άρση της κατάστασης. Γιατί δεν το κάνει? Να ρωτήσετε τον Αρχιεπίσκοπο. Πάμε λοιπόν ένα βηματάκι παρακάτω. Ο Σόρας λοιπόν τι κάνει? Καταθέτει στους Έλληνες και τους το κάνει περιουσιακό στοιχείο. Ανοίγει δηλαδή ένα λογαριασμό στους κυρίαρχους αυτόχθονες ηθαγενείς, την κυρίαρχη ελληνική δημοκρατία, και καταθέτει 600 δις δολάρια σε αμερικανικά ομόλογα, αμερικανικές εγγυητικές, πώς θέλετε να το πείτε για να το καταλάβετε καλύτερα, στο όνομα των κυρίαρχων Ελλήνων. Και στη συνέχεια, αφού συμφωνεί το αμερικανικό κράτος, που ρωτάτε επίσημα, μεταβιβάζει τα ομόλογα στο όνομα των Ελλήνων κυριάρχων. Άρα τι είναι τώρα τα 600 δις ιδιοκτησία, πλήρη νομή και κατοχή των αυτοχθόνων κυρίαρχων Ελλήνων. Άρα η κυριότητα είναι σε εμάς. Ένα πράγμα μένει, Έλληνες, να μαζευτούμε, να αποφασίσουμε. Όπως μαζεύονται σε μια εταιρεία, ποιοι, οι μέτοχοι δεν κάνουν γενική συνέλευση σε μια εταιρεία. Δεν κάνουν οι υπάλληλοι. Οι μέτοχοι κάνουν γενική συνέλευση σε μια εταιρεία. Εμείς λοιπόν που είμαστε ιδιοκτήτες μέτοχοι της Ελλάδος πραγματικοί, όπως και οι ιδιοκτήτες μέτοχοι του λογαριασμού τα 600, τι χρειάζεται να κάνουμε? Να μαζευτούμε τουλάχιστον το 51%, να κάνουμε συνέλευση, γενική συνέλευση ή εθνοσυνέλευση, γιατί ως έθνος θα μαζευτούμε και να αποφασίσουμε τι? Την ενεργοποίηση του πλούτου μας. Να πληρώσουμε, να κάνουμε άρση κάθε κατασχέσεων. Τόσο απλό είναι νομικά. Μα θα μου πείτε πώς θα δομήσουμε αυτή τη νομική κατάσταση για να φτάσουμε να πάρουμε απόφαση όλοι μαζί ή έστω το 51%. Θα δώσω το λόγο στον Βασίλη Θοδωρόπουλο να σας αναπτύξει ακριβώς τον τρόπο, τον νομικό και τι έχουμε υποχρέωση ως Έλληνες για την πατρίδα μας. Σας ευχαριστώ. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι πολύ χαρούμενος και τιμή μου να είμαι ξανά κοντά σας μετά από 4 μήνες. Και πραγματικά βλέπω ότι η Ελληνοσυνέλευση της Στουτγκάρδης, παρόλο που δεν έχει ιδρυθεί ακόμα τυπικά, έχει ιδρυθεί ουσιαστικά και έχει κάνει πάρα πολύ εργασία όλο αυτόν τον καιρό. Και είναι καινούργια άτομα τα οποία είναι μαζί μας σήμερα
και έχει γίνει πάρα πολλή δουλειά και γύρω από την περιοχή αυτή για να γνωρίσουν οι άνθρωποι, οι συμπατριώτες μας, το τι γίνεται. Ζούμε πραγματικά σε μια πολύ δύσκολη εποχή. Για μας είναι δύσκολη. Για κάποιους άλλους που νομίζουν ότι είναι επικυρίαρχοι, είναι πολύ πιο δύσκολη. Και πραγματικά αυτοί φοβούνται. Και όπως είπε και ο Αρτέμις Σόρας, ο Σόιμπλε και η κυρία Μέρκελ δεν έχουν, αγαπητοί μου, διαπιστευτήρια. Γιατί δεν είναι τίποτα άλλο παρά διαχειριστές μιας εταιρείας η οποία είναι μάλιστα ΕΠΕ και ΕΜΠΕΓΑ. Και σήμερα πήρα ένα έγγραφο από Γερμανούς, οι οποίοι είναι αφιπνισμένοι και ξέρουν πολύ καλά τι συμβαίνει. Και ξέρουμε και το κεφάλαιο ίδρυσης αυτής της ΚΕΜΠΕΓΑ, που είναι η Federal Republik Deutschland, η Bundesrepublik Deutschland. Πραγματικά, όταν έρχεται σε αντιπαράθεση η κυβέρνηση της Ελλάδος με της Γερμανίας, από τη μια μεριά είναι οι Έλληνες, οι οποίοι έχουν τα διαπιστευτήρια ότι είναι εκλεγμένοι από ένα κράτος. Οι Γερμανοί που είναι απέναντί τους δεν έχουν κανένα διαπιστευτήριο. Γιατί και αυτοί έχουν personal Ausweis. Και personal είναι αυτοί που αποτελούν μια εταιρεία. Και δεν είναι υπήκοοι, δεν είναι ηθαγενείς. Είναι απλώς το προσωπικό μιας εταιρείας. Αυτό είναι το personal Ausweis που έχουν. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι η Γερμανία είναι σε μια πάρα πολύ δύσκολη θέση. Γιατί είναι ένα κατασκεύασμα. Δεν είναι κρατική οντότητα. Και πραγματικά σήμερα δεν ξέρουν με ποιο σύνταγμα λειτουργούν τη χώρα τους. Βγαίνουν πολλοί κανονιστικοί νόμοι. Βγαίνουν πολλές διευκρινήσεις. Αλλά ουσιαστικά είναι με το σύνταγμα της Βαϊμάρης ή με το σύνταγμα του Χίτλερ. Γιατί υπάρχει ένας Γκρούνκες έτσι, ο οποίος όμως δεν έχει την πιστοποίηση του γερμανικού λαού, γιατί δεν έχει γίνει ποτέ δημοψήφισμα και δεν υπάρχει ποτέ συντακτική βουλή. Είναι από σοφούς και το οποίο μπορεί να υπάρχει σύμφωνα με τη Χάγη για πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Οι Γερμανοί σήμερα βρίσκονται ακόμα υποκατοχή γιατί δεν υπάρχει υπογραφή συνθήκη ειρήνης. Και είναι παράνομο αυτό που συμβαίνει στη Γερμανία από τους συμμάχους. Αλλά επειδή ο γερμανικός λαός υποφέρει ίσως περισσότερο από ότι ο ελληνικός, σιγά σιγά καταλαβαίνει. Και σήμερα ήμασταν με μια αντιπροσωπεία δημοσιογράφων, οι οποίοι ασχολούνται ακριβώς με αυτό το θέμα. Είμαι στην ευχάριστη θέση να σας πω ότι εκατομμύρια Γερμανοί αφυπνίζονται και καταλαβαίνουν τι τους έχουν κάνει οι Ασκενάζοι και μας παρακολουθούν πάρα πολύ καλά. Και μου είπα να δώσω προσωπικά χαιρετίσματα στον Αρτέμι, τον οποίο τον γνωρίζουν και ξέρουν το έργο του. Και παρακολουθούν πάρα πολύ καλά και είναι έτοιμοι να παλέψουν μαζί μας για να αλλάξουμε αυτό το καθεστώς παγκόσμια. Γιατί μην νομίζετε ότι η Ελλάδα είναι αυτή μόνο που υποφέρει. Υποφέρουν όλοι οι άνθρωποι σε όλο τον κόσμο. Η Ελλάδα όμως έχει το προνόμιο να είναι σε θέση να κάνει τις αλλαγές. Γιατί καλά είναι να αφυπνίζεσαι, αλλά πρέπει να έχεις και τη δύναμη. Πρέπει να έχεις και όλα τα μέσα για να σε πάνε να αλλάξεις τα πράγματα. Και επειδή πραγματικά εμείς έχουμε τη δύναμη αυτή και έχουμε τη δύναμη να αλλάξουμε τα πάντα, γιατί έχουμε τα εργαλεία, αυτά που έχει προσφέρει ο Αρτέμις Σόρας σε εμάς τους Έλληνες. Και τα εργαλεία αυτά που έχει προσφέρει ο Σόρας δεν σταματάνε εδώ. Είναι τεράστια, γιατί ο Αρτέμις Σόρας είναι ένας μηχανισμός ο οποίος εργάζεται για την απελευθέρωση πρώτα απ' όλα της Ελλάδος και μέσα από την απελευθέρωση της Ελλάδος θα απελευθερωθεί όλος ο πλανήτης μας. Είναι λοιπόν, πότε, είναι λοιπόν η σημερινή ημέρα, η σημερινή ώρα, η στιγμή αυτή πολύ κρίσιμη για μας. Γιατί ο Αρτέμις Σόρας είναι ο μηχανισμός ο οποίος προσφέρει τα εργαλεία. Αυτοί όμως που θα λειτουργήσουν με τα εργαλεία, αυτοί που θα τα χρησιμοποιήσουν είμαστε εμείς. Ο Αρτέμις Σόρας δεν μπορεί μόνος του να τελειώσει τη μάχη αυτή.
Ο Αρτέμις Ώρας έχει κάνει το χρέος του. Μας έχει δώσει ό,τι χρειαζόμαστε. Τώρα πρέπει εμείς να πάρουμε αυτά τα όπλα και να τα χρησιμοποιήσουμε. Τότε θα φτάσουμε εκεί που πρέπει να φτάσουμε. Έτσι λοιπόν, εφόσον μάθαμε και καταλάβαμε τι γίνεται, αποφασίσαμε να πάρουμε την κατάσταση στα χέρια μας. Γιατί επί χρόνια εξώδικα έχουμε στείλει στους κυβερνώντες της Ελλάδος και θυμηθείτε έχουν περάσει όλες οι κυβερνήσεις. Και το ΠΑΣΟΚ και η Νέα Δημοκρατία και πάλι το ΠΑΣΟΚ μαζί με τη Νέα Δημοκρατία και τώρα είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Όλοι τους έχουν περάσει. Και όλοι σαν κυβέρνηση και σαν αντιπολίτευση ξέρουν πολύ καλά. Γιατί έχουν πάρει εξώδικα ενημέρωσης, γνωστοποίησης ότι υπάρχουν 600 δισεκατομμύρια σε λογαριασμό υπέρ του κυρίαρχου ελληνικού έθνους. Και επειδή το κυρίαρχο ελληνικό έθνος είμαστε εμείς, γιατί εμείς είμαστε οι πολίτες με την ηθαγένεια την ελληνική, ανήκουν σε εμάς τα χρήματα αυτά. Που σημαίνει ότι αυτοί που κυβερνούν δεν είναι δικοί μας. Δεν ανήκουν στο έθνος μας. Και θέλουν οι Έλληνες, αυτοί που είναι ηθαγενείς Έλληνες, να υποφέρουν. Νομίζαμε ότι έχουμε περίπου 8.000 αυτόχειρες. Σήμερα βγήκε ένας κρατικός λειτουργός, ο οποίος έχασε ένα συγγενή του, αυτοκτόνησε από την οικονομική ανέχεια και είπε ότι είναι τουλάχιστον 10.000 οι αυτόχειρες. Στην Ουκρανία υπάρχουν πιο λίγοι νεκροί με τον πόλεμο που είχαν. 8.000, 10.000 αυτόχειρες. Και πάνω από 1,5 εκατομμύριο με 2 εκατομμύρια άνεργους, σε ένα ενεργό πληθυσμό περίπου 4,5-5 εκατομμύρια. Και μια οικονομία κατεστραμμένη στην Ελλάδα. Γιατί αυτοί που κυβερνούν δεν είναι Έλληνες απλά. Και αποδεικνύεται ότι έχουμε τόσο μεγάλη περιουσία κατατεθειμένη, η οποία με μια υπογραφή, είτε από τον κεντρικό τραπεζίτη, είτε από τον Υπουργό Οικονομικών, μπορούν να κατέβουν κάτω. Και να απαλλαγούμε από το χρέος. Και έχει αποδειχθεί ότι υπάρχουν κατατεθειμένα για μας χρήματα σε ένα ταμείο που είναι έτοιμα να κατέβουν, γιατί τα χρήματα αυτά είναι ήδη στην Τράπεζα της Ελλάδος. Αλλά επειδή η Τράπεζα της Ελλάδος δεν είναι της Ελλάδος, είναι μεγάλο λάθος να νομίζουμε αυτή η ιδιωτική εταιρεία ότι είναι κρατική, δεν μπορούμε να τα κατεβάσουμε. Πρέπει να καταλάβουμε ότι τον Καποδίστρια τον δολοφόνησαν γιατί θέλει να κάνει δύο πράγματα. Το ένα που θέλει να κάνει ήταν να κάνει ένα σύνταγμα το οποίο θα κατοχύρωνε τα δικαιώματα των Ελλήνων. Ένα σύνταγμα το οποίο θα ήταν για τους πολίτες τους Έλληνες. Και ένα δεύτερο που ήθελε να κάνει ήταν να ιδρύσει ένα πιστωτικό ίδρυμα πραγματικά κρατικό. Γιατί το κρατικό ίδρυμα, όταν θέλει να κόψει χρήμα, δίνει εντολή και κόβει η τράπεζα χρήμα γιατί είναι δική του η τράπεζα. Ενώ όταν δεν είναι δική του η τράπεζα, όπως έγινε μετά με του Ρότσιλντ την τράπεζα την εθνική, το κράτος δίνει ομόλογα για να πάρει τα χρήμα που πρέπει, ενώ οι εγγυήσεις και ο χρυσός είναι δικός του. Ναι, αλλά τα ομόλογα έχουν πάντα το τόκο που πρέπει να περιλαμβάνεται στα ομόλογα που δίνει προς την τράπεζα. Οπότε τα χρήματα που παίρνει από την τράπεζα είναι πάντα λιγότερα από ό,τι τα ομόλογα που κόβει. Που σημαίνει ότι τα χρήματα που παίρνει το κράτος δεν φτάνουν για να αποπληρωθούν τα ομόλογα. Που σημαίνει ότι το χρέος του κράτους, ενώ είναι δικά του τα χρήματα, ανεβαίνει συνέχεια. Πώς είναι λοιπόν δυνατόν να αυξάνει ο πλούτος παγκόσμια και ταυτόχρονα να αυξάνει και το χρέος των εθνών? Είναι λοιπόν ένα σύστημα τέτοιο, χτισμένο από το τραπεζικό σύστημα, από τους τραπεζίτες, οι οποίοι χρησιμοποιούν το νόμισμα για να φέρουν τους ανθρώπους σε αυτή την κατάσταση. Για προσέξτε τη λέξη νόμισμα. Γιατί πραγματικά το νόμισμα δεν έχει αξία συγκεκριμένη. Νομίζουμε ότι αυτό το χαρτί που κρατάμε στα χέρια μας είναι 50 ευρώ. Γιατί η αξία του χαρτιού είναι μηδενική. Αλλά έχουμε ένα νόμισμα που νομίζουμε ότι αυτό κάνει τόσα ευρώ. Η αξία η πραγματική ποια είναι? Ούτε ο χρυσός ακόμα, που είναι το πιο σταθερό σύστημα αξιών,
δεν είναι και αυτό δεδομένο. Μέσω όμως αυτού του νομίσματος, κοιτάξτε τι έχουν κάνει. Μας έχουν βάλει μπροστά μας ένα χρέος, στο οποίο όλοι πηγαίνουμε να δώσουμε το νόμισμα. Ναι, αλλά μέσα από αυτό το χρέος, κάθε μέρα καλούμαστε οτιδήποτε παράγουμε σαν άνθρωποι, να το δίνουμε σε αυτούς. Μέσω λοιπόν του νομίσματος, που είναι νόμισμα, νομίζουμε, ουσιαστικά τι κάνουμε. Παίρνουμε την ενέργειά μας. Γιατί όσο και να εργαζόμαστε, ό,τι και να παράγουμε, το δίνουμε σε αυτούς. Και ενώ παίρνουμε τα ίδια χρήματα, επειδή αυξάνονται συνέχεια οι φόροι, ό,τι και να βγάζουμε, το δίνουμε χωρίς να έχουμε ανταποδοτικότητα σε αυτό που παράγουμε. Γιατί κανονικά ο άνθρωπος πρέπει να παράγει, η ενέργεια που προσφέρει πρέπει να έχει ανταποδοτικότητα, οπότε ο άνθρωπος πρέπει να λαμβάνει πίσω από αυτό που κάνει ένα ποσοστό. Και το άλλο ποσοστό να διαχέεται στην κοινωνία. Ναι, αλλά οι κυρίαρχοι μας δεσμεύουν, γιατί όλη την ενέργειά μας την αναρροφούν. Έτσι ο άνθρωπος βρίσκεται συνέχεια στη χειρότερη κατάσταση. Γιατί εάν αφήσουν η ενέργεια να έχει ανταποδοτικότητα στον άνθρωπο, αυτή η επιστροφή ενέργειας δυναμώνει τον άνθρωπο. Και δυναμώνοντας ο άνθρωπος, αντιμετωπίζουν τους ανθρώπους οι οποίοι είναι πολύ πιο δυνατοί από ό,τι θέλουν να είναι. Οπότε ο άνθρωπος πρέπει να είναι αποδυναμωμένος. Πρέπει να μην έχει δύναμη, πρέπει να μην έχει ενέργεια. Αυτό λοιπόν το καθεστώς, το οποίο σκοτώνει τους ανθρώπους, έφτασε η ώρα να αναμετρηθεί μαζί μας. Γιατί από ένα σημείο και μετά ο άνθρωπος καταλαβαίνει ποιος είναι. Και ξέρετε, επειδή το νόμισμα είναι κάτι έολο και επειδή δεν έχουμε θησαυρό, γιατί ο άνθρωπος φτιάχτηκε να ζει μέσα σε αυθονία, και όταν ξεκίνησε ο Αλέξανδρος να κάνει την εκστρατεία του, είχε όλο τον θησαυρό για να κάνει 65 Αλεξάνδριες και 125 πόλεις. Και έκανε έναν πόλεμο που δεν φύστηκε καθόλου του χρυσού και των χρημάτων. Και έφτασε μέχρι τα βάθη της Ασίας, ξαναγύρισε στην Αίγυπτο και ξαναπήγε. Και μέσα σε 10 χρόνια άλλαξε όλο τον πλανήτη. Και άφησε τεράστιο πολιτιστικό έργο. Ο Αλέξανδρος τον είχε το θησαυρό, προτού καν ξεκινήσει. Είχαν φροντίσει άλλοι νωρίτερα από αυτόν να τον έχουν έτοιμο. Και όταν λέμε Αλέξανδρο, δεν εννοούμε τον βασιλέα των Ελλήνων μόνο, αλλά τον βασιλέα και της Ευρώπης και της αδελφής της Ευρώπης που είναι η Ασία. Έναν παγκόσμιο βασιλέα. Και επειδή κληρονομικά η μετέπειτα αυτοκρατορία, η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, έπρεπε η σύγκλιτός της και ο βασιλέας ή αυτοκράτορα, ο οποίος θα εκλέγεται από αυτούς, να ήταν από τους κύριους ή από τους κούρους ή από τους κουρίτες, έπρεπε αυτές οι οικογένειες οι οποίες αποτελούσαν τη σύγκλιτο να ήταν μόνο ελληνικής καταγωγής. Και αργότερα το Βυζάντιο έπρεπε και αυτού η σύγκλιτος για να βγάλει βασιλέα αυτοκράτορα, γιατί ο τίτλος βασιλέας είναι πολύ πιο ισχυρός από τον τίτλο του αυτοκράτορος. Έπρεπε και αυτή να είναι ελληνικής καταγωγής. Αλλά επειδή πλαστογράφησαν την ελληνικότητα και παρουσιάστηκαν οι αλλόφιλοι σαν Έλληνες, κανένας αυτοκράτορας του Βυζαντίου δεν ήταν Έλληνας. Και αυτοί που έπρεπε να ήταν Έλληνες και θεματοφύλακες του θησαυρού των Ελλήνων, ήταν οι πρώτοι οι οποίοι κυνήγησαν τον πολιτισμό των Ελλήνων, ο οποίος όμως διαχρονικά είναι ανεπηρέαστος και μένει μέχρι σήμερα. Και είναι μεγάλη μας η κληρονομιά, γιατί δεν είναι μόνο ο θησαυρός δικός μας. Είναι οτιδήποτε υπάρχει στη γη δικό μας. Για σκεφτείτε λίγο. Πάμε λίγο στην επιστήμη. Ποια επιστήμη δεν ξεκίνησε και δεν εξελίχθηκε και δεν χρησιμοποιείται σήμερα, που δεν έχει ξεκινήσει από την αρχαία Ελλάδα? Από την Ελλάδα, γιατί δεν υπάρχει αρχαία Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι διαχρονική. Σήμερα ο Ευκλήδης, ο Πυθαγόρας, ο Αρχιμίδης, είναι αυτοί που διδάσκονται τις θετικές επιστήμες. Στη φιλοσοφία, υπάρχει φιλοσοφία μόνο στον Αριστοτέλη, γιατί ο Αριστοτέλης έδειξε τον τρόπο που πρέπει να σκέπτεται ο άνθρωπος.
Αφού κάνει σειρά συλλογισμών, φτάνει σε ένα άρα, που είναι αριστοτέλειος μέθοδος σκέψης και το άρα τον οδηγεί στο συμπέρασμα της αλήθειας, να βγάλει σωστά συμπεράσματα. Ο Πλάτωνας και όλοι οι δικοί μας οι φιλόσοφοι είναι αυτοί οι οποίοι σήμερα διδάσκονται σε όλα τα φιλοσοφικά σχολεία που υπάρχουν στη γη και διαστραβλώνονται και λένε πολλά που είναι τελείως χωρίς νόηση και ερμηνεύουν λέξεις και φράσεις οι οποίες είναι ευδελιγματικές και μοιασματικές για αυτά που είπαν οι μεγάλοι δάσκαλοι μας. Και επειδή εκμεταλλεύονται ακόμη και τις τέχνες, ξέρετε, το Μουσείο του Λούβρου έχει τεράστια έσοδα. Έχει τεράστια έσοδα γιατί στις αίθουσές του φιλοξενεί την ελληνική τέχνη. Και αν πηγαίνουν άνθρωποι στο Μουσείο του Λούβρου, πηγαίνουν για τη Θεά Αφροδίτη, πηγαίνουν για την Άρτεμη, πηγαίνουν να δούνε την νίκη της Σαμοθράκης. Αν λείπαν αυτά από το Μουσείο του Λούβρου, ο ορεινός στην πράξη τέχνης στην Ολυμπία. Αν λείπαν αυτά από το Μουσείο του Λούβρου, θα έχει επισκέπτες, νομίζετε. Γιατί αυτά είναι η παγκόσμια κληρονομιά. Και επειδή η παγκόσμια κληρονομιά είναι δικιά μας, οφείλουμε σαν ηθαγενείς Έλληνες να την διεκδικήσουμε. Ήρθε η ώρα που πρέπει να πάρουμε ό,τι είναι δικό μας. Πρέπει να καταλάβουμε ότι επειδή μιλήσαμε πολύ για πλούτο και για θησαυρό και για χρήματα, αυτά είναι μέσα στο πλαίσιο όλης της κληρονομιάς μας. Γιατί η κληρονομιά μας είναι ο πολιτισμός, είναι η πολιτεία, είναι η πολιτική η οποία ξεκίνησε από τους Έλληνες. Έτσι λοιπόν, σαν κληρονόμοι όλων αυτών, σήμερα είμαστε υποχρεωμένοι, εφόσον καταλαβαίνουμε τι γίνεται, να απαιτήσουμε τα αυτονόητα, ό,τι είναι δικά μας. Και επειδή πολίτης είναι ο ορισμός που πρέπει να είμαστε εμείς σήμερα. Και σύμφωνα με τον Αριστοτέλη, πολίτης είναι αυτός ο οποίος μετέχει κρίσεως και αρχής. Ο πολίτης, για να είναι πολίτης, πρέπει να ζει σε πόλη. Και υπάρχει ένα αξιακό σύστημα το οποίο είναι συγκεκριμένο. Και για να μπορέσει ο πολίτης να παράξει πολιτισμό, πρέπει να υπάρχει μια πολιτική συγκεκριμένη. Και αυτή η πολιτική βασίζεται σε αρχές, οι οποίες αρχές πηγάζουν από αξίες. Οι οποίες αξίες είναι οι ανθρώπινες που είναι χαραγμένες μέσα στους ανθρώπους. Και δεν τη δίνει κανένα ιερατείο, δεν τη δίνει κανένας Θεός, δεν της δίνει καμιά εκκλησία και καμιά θρησκεία. Είναι οι αξίες που έχουμε εμείς σαν νοήμονα όντα. Γιατί νοήμονον είναι αυτό που γνωρίζει τον εαυτό του. Και είναι αυτό που το διαφοροποιεί από όλα τα άλλα τα όντα. Έχουμε λοιπόν βγάλει το αξιακό σύστημα που πρέπει να βρίσκεται ο άνθρωπος. Και θα ήθελα γρήγορα να αναφέρω αυτές τις αξίες για να καταλάβουμε όλοι μας ότι αυτές οι αξίες είναι δικές μας και πηγάζουν από μέσα μας. Λογική είναι μια τεράστια αξία η οποία μας κάνει να ερχόμαστε σε επαφή με το νου, με την νόηση, η οποία δείχνει πραγματικά τη διαφορά μας από όλα τα άλλα τα έμβια όντα. Και είναι ο τρόπος για να φτάνουμε πάντα στο υπαρκτό και στο αληθινό. Γιατί αν δεχτούμε κάτι το οποίο δεν υπάρχει και δεν είναι αληθινό, τότε δεν έχουμε λογική, αλλά εξασκούμε κάτι άλλο που λέγεται πίστη. Γιατί η πίστη είναι σε κάτι το οποίο δεν αποδεικνύεται. Αν αποδειχθεί μέσω λογικής διεργασίας, τότε δεν είναι πίστη, τότε είναι λογική. Ελευθερία. Η ελευθερία για να κάνει ο άνθρωπος ό,τι θέλει. Αλλά επειδή είναι ένα συμβατικό και βρίσκεται κάτω από τη συμβατική νομοτέλεια, αυτό που θέλει να κάνει πρέπει να είναι μέσα στα πλαίσια της νομοτέλειας. Τότε ναι, μπορεί να κάνει ό,τι θέλει ο άνθρωπος. Αυτό σημαίνει ελευθερία. Την οποία την ορίζει
το νομοτελειακό σύστημα που είναι μέσα του και είναι αυτό που εκδηλώνεται σε προβολή από όλο το σύμπαν και δεν την θέτει κανένας νομοθέτης. Αρετή. Γιατί η αρετή είναι η γνωσιακή υπεροχή, η οποία χρησιμοποιείται για την αναβίβαση όλης της πολιτείας και όλης της κοινωνίας. Σήμερα έχουμε παΐοντες, οι οποίοι τι κάνουν, προβάλλουν μόνο τον εαυτό τους ή προβάλλουν την τάξη ή την ομάδα ή την στοά που προέρχονται. Αυτό είναι ύβρις, είναι έπαρσης. Γιατί η αρετή είναι αυτή η γνωσιακή υπεροχή που υπάρχει και η οποία διαχέεται σε όλη την κοινωνία και αναβιβάζει όλη την κοινωνία. Η δικαιοσύνη. Η δικαιοσύνη είναι το μέσο για την απόδοση του δικαίου. Γιατί το δίκαιο υπηρετείται από νόμους και επειδή όλο το σύμπαν έχει νόμους, υπάρχει μια δικαιοσύνη η οποία κατανέμει το σύμπαν. Το δίκαιο στο σύμπαν. Και επειδή ο Ηράκλειτος έλεγε αν και ο ήλιος ξεφύγει από την πορεία του, οι ειρηνίες και η δίκη θα το πλησιάσουν και θα το ξαναβάλουν μέσα, σημαίνει ότι αυτή η δικαιοσύνη είναι μια συμπαντική αξία η οποία αποδίδεται διότι όλο το σύμπαν υπόκειται σε νόμους. Η ισότης. Γιατί οι άνθρωποι όλοι είναι ίσοι. Γιατί έχουν όλοι τις ίδιες ευκαιρίες. Δεν υπάρχει ανισότητα στους ανθρώπους. Όλοι είναι ακριβώς ίσοι. Το θέμα είναι ότι αυτή η ισότητα πρέπει να διατηρείται και με την εκμετάλλευση από τους ανθρώπους των ευκαιριών που έχουν. Δηλαδή, ενώ όλοι οι άνθρωποι έχουμε τις ίδιες ευκαιρίες, εξαρτάται από τον καθέναν από εμάς πώς θα τις χρησιμοποιήσει. Οπότε, ναι, μπορεί να είμαστε ίσοι, αλλά δεν είμαστε ίδιοι. Και μετά η ανταποδοτικότητα της πολιτείας δεν μπορεί να είναι ίση στους μη ίδιους, πρέπει να είναι ίση στους ίδιους. Έτσι λοιπόν η ισότης αποδίδεται και είναι και αυτή η συμπαντική αξία. Αυθονία. Η αυθονία είναι η επάρκεια όλων των αγαθών, υλικών και πνευματικών, ακόμη και των ευκαιριών. Γιατί ο άνθρωπος χωρίς την αυθονία αυθονεί. Και αυτό το πόσο καλυμμένος είναι ο άνθρωπος σε ένα σύστημα αυθονίας είναι ανάλογα με την θέση που είναι μέσα σε αυτόν τον άξονα που έχει το σύστημα. Δηλαδή, εάν τα πρότυπά μας, εάν αυτό που θέλουμε δεν είναι σε αρμονία με το αξιακό σύστημα, δεν έχουμε ένα πρότυπο το οποίο να είναι ιδανικό, αλλά είναι το συμφέρον ή η προβολή του εαυτού μας, ουσιαστικά φθονούμε γιατί το πρότυπό μας, αυτό που θέλουμε να πετύχουμε, δεν έχει καμία σχέση με το αξιακό σύστημα. Έτσι λοιπόν βλέπουμε τους ανθρώπους σήμερα, ό,τι και να έχουν, φθονούν και θέλουν κάτι καλύτερο. Δεν τους φτάνει το αυτοκίνητο αυτό που έχουν, θέλουν καλύτερο και μόλις πάρουν το καλύτερο θέλουν ακόμα καλύτερο. Γιατί τα πρότυπα που έχουν από το καθεστώς αυτό το μοιασματικό, αξιακό καθεστώς, τους έχει βάλει πρότυπα τα οποία δεν έχουν καμία σχέση με τα πραγματικά πρότυπα που πρέπει να έχουμε μέσα σε ένα ελληνικό αξιακό σύστημα. Η αλήθεια. Τεράστια αξία. Γιατί η αλήθεια είναι αυτή που βγάζει τον άνθρωπο από την λογική του λύθη. Ξέρετε, εάν αναλύσουμε λίγο γιατί οι άνθρωποι είμαστε σε αυτή την κατάσταση, θα καταλάβουμε ότι κάποια στιγμή παραχωρήσαμε τον εαυτό μας σε θέλω και σε υποδείξεις που δεν ήταν από ανθρώπους. Και αυτοί επειδή δεν θέλουν να ξέρουμε ποιοι είμαστε, μας βάλανε στη λύθη, σε έναν λίθαργο, σε μια λαθάνουσα κατάσταση. Έτσι λοιπόν ο άνθρωπος δεν ξέρει ποιος είναι, δεν ξέρει τι δύναμη έχει, δεν ξέρει από πού προέρχεται, δεν ξέρει τι σκοπό έχει, δεν ξέρει σε ποιο σχέδιο είναι ενταγμένος μέσα, παραδόθηκε. Γιατί δεν είναι στην αλήθεια, είναι στη λύθη. Το ψέμα δεν είναι το αντίθετο της αλήθειας.
Το αντίθετο της αλήθειας είναι η λύθη. Το ψέμα είναι η προβολή μιας εικονικής αλήθειας, την οποία μας τη δίνουν και νομίζουμε ότι είναι αλήθεια, αλλά δεν είναι αλήθεια. Είναι ψέμα. Το βασικό όμως είναι να καταλάβουμε ότι από εκεί που πρέπει να φύγουμε και πρέπει να καταλάβουμε ποιοι είμαστε, είναι από τη λύθη, από την οντολογική μας λύθη. Να καταλάβουμε δηλαδή ποιοι είμαστε. Μόνο τότε δεν θα μπορέσει καμία δύναμη και κανένας αντίπαλος και κανένας επικυρίαρχος να μας σταματήσει να πάμε προς τα εκεί που έχουμε αποφασίσει να πάμε. Η γη δόθηκε στους ανθρώπους. Και επειδή οι άνθρωποι είναι ενταγμένοι μέσα σε ένα συγκεκριμένο σχέδιο, το οποίο έχει δοθεί από πολύ ψηλά, το μόνο που πρέπει να κάνουν είναι να καταλάβουν ποιοι είναι και να εκφράσουν τη θέλησή τους. Αυτό ακριβώς είναι μια σημαντική εντολή και δεν πρόκειται ποτέ να σταματήσει μέχρι να εκπληρωθεί. Η αισθητική, σαν αξία, γιατί η αισθητική είναι η αξία η οποία καλύπτει την έμφυτη σε εμάς ευαισθησία και καλαισθησία. Μπορούμε πολύ εύκολα να διακρίνουμε το ωραίο από το άσχημο. Τι είναι αυτό που βλέπουμε που μας κάνει τη διαφορά? Είναι η καλαισθησία που έχουμε μέσα μας. Γιατί ο άνθρωπος είναι έτσι δημιουργημένος για να ζει μέσα στην αισθητική και να καλύπτονται όλες οι αισθήσεις του από αυτό που προσλαμβάνουν. Δεν μπορείς να αισθάνεσαι καλαισθησία και ευαισθησία όταν πηγαίνεις σε ένα μέρος που οι άνθρωποι πηγαίνουν στους κάδους σκουπιδιών και ψάχνουν να βρούνε. Σαν θέαμα είναι αποκριστικό. Δεν έχει καμία σχέση ο άνθρωπος να ζει σε μεγαλοπόλεις που είναι τυποποιημένος και είναι σαν γρανάζι μιας μηχανής και δεν έχει προσωπικότητα και ατομικότητα. Δεν είναι δυνατόν ο άνθρωπος να εργάζεται με τις συνθήκες που τον θέλουν επικυρίαρχοι σήμερα. Γιατί τον έχουν σαν ένα εξάρτημα μηχανής. Ο άνθρωπος έχει δημιουργηθεί για να ζει σε ένα περιβάλλον που να καλύπτει τις αισθήσεις του. Η αρμονία. Γιατί ο άνθρωπος έχει ένα σώμα. Και το σώμα αποτελείται του ανθρώπου από πολλά μέλη, διαφορετικά μεταξύ τους. Αλλά είναι έτσι δομημένα και έτσι προγραμματισμένα να λειτουργούν όλα εύρυθμα. Και πραγματικά, παρόλο ότι έχουν μεγάλη διαφορετικότητα μεταξύ τους, έχουν μια τεράστια αρμονία στη λειτουργία τους. Έτσι λοιπόν ο άνθρωπος στην κοινωνία που ζει, στο σώμα της κοινωνίας, ενώ υπάρχουν διαφορετικότητες στις προσωπικότητες των ανθρώπων, ο άνθρωπος αυτές τις διαφορετικότητες τις χρησιμοποιεί με μία συναρμογή και μία σύνδεση, ούτως ώστε το αποτέλεσμα να βγαίνει μια εύρυθμη λειτουργία και μια αρμονία. Και πραγματικά η αρμονία παράγεται μόνο από διαφορετικά. Η ανδρεία. Στην ανδρεία θα διαβάσω τα λόγια του Πλάτωνα, γιατί είναι μοναδικά. Ανδρεία εστί έξις ψυχής ακίνητος υποφόβου. Η ανδρεία είναι μια συνήθεια ψυχική, η οποία δεν επιτρέπει στην ψυχή να κινηθεί από το φόβο. Την αφήνει ακούνητη. Επιστήμη των καταπόλεμων πραγμάτων. Συνέχεια βρισκόμαστε σε έναν πόλεμο. Η ανδρεία είναι αυτή που μας βάζει σε θέση επιστασίας, να επιστάμεθα και όχι να βρισκόμαστε κάτω από τις συνθήκες. Θάρσος πολεμικών, εγκράτεια ψυχής προς τα φοβερά και δεινά, τόλμη πυρετική φρονήσεως, τόλμη, η οποία πηγάζει όμως από τη φρόνηση. Και η φρόνηση είναι